Καλημέρα, άσπρο νησί. Καλημέρα, Μύκονο. Καλημέρα, άσπρο νησί. Θα περάσω χάρμα εδώ. Στη Μύκονο είναι καταπληκτικά, αλλά πρέπει να έρθεις με σαγιονάρα, γιατί διαφορετικά θα βρέξεις τα παπούτσια. Εδώ βλέπουμε τις κάλτσες της Γογός που στεγνώνουν στο παγκάκι, γιατί μπήκε με τη Ρόζα στη θάλασσα. Με το γόνατο, με το κοστούμι. Σου άρεσε η Γογό στη Μύκονο? Καταπληκτικά, έγινα... Πες το Δημήτρη να έρθει. Πες του που θα πάμε το καλοκαίρι. Στην Πάρο και στην Αξό, τον αέρα μου να αλλάξω. Εδώ πλέον τα παπούτσια μου στην Μύκονο. Σακάκι ωραίο, τσάντα Ντόνα Κάρα. Ντόνα Κάρα, με παπούτσια θαλάσσης. Μπράβο Γογό. Αντίντα. Πολύ ωραία.